Θέλουμε ησυχία. Θα πούμε πολλά πράγματα. Αδέρφια ακτίδες, δεν υπάρχει ακτής που να μην νιώθει βαθιά στιγμένος με όσα συμβαίνουν στην ομάδα. Δεν υπάρχει ακτής που να μπορεί να ανεχθεί άλλο την ξεφτύλα και την απαξίωση στο σύλλογο με την ευρύτερη έννοια. Που να μπορεί να ανεχθεί και άλλες μαύρες νύχτες σαν και αυτή της 20ης Μαρτίου. Δεν υπάρχει ακτής που να πιστεύει πλέον το παραμύθι τους. Όμως, σαν περήφανοι φίλαθλοι της Αθλητικής Ένωσης Κωνσταντινούπολεως, δεν μπορεί και δεν πρέπει να προσδιοριζόμαστε με βάση τη θλίψη ή τη μυρολατρεία. Χρειάζεται αφύπνιση και συγκεκριμένη δράση. Το ζητούμενο είναι η ΑΕΚ να ξαναβρει τον δρόμο της, αυτόν που της έχει τάξει η ιστορία της και το ένδοξο παρελθόν της, και που δεν είναι άλλος παρά αυτός του πρωταθλητισμού και της κυριαρχίας. Το δρόμο αυτό θα τον ανοίξουμε εμείς, οι ίδιοι οι ενωσίτες, με τη στάση μας και με τον αγώνα μας. Απαιτούμε πρώτον, μετά και τις αναπληκτικές αποκαλύψεις του ελιπέστατου κατά τα άλλα διαχειριστικού ελέγχου, και αφού πρώτα επιστραφούν τα εξαφανισμένα λογιστικά βιβλία των χρήσεων 2005-2006, να αποδοθούν ευθύνες σε όλους όσους καταγράφηκαν τα χρήματα της ΑΕΚ και του λαού της. Δεύτερον, να αρθούν οι υποθήκες και να δοθεί το βιβλίο μετοχών που κρύβουν επιμελώς. Τρίτον, να φύγουν τώρα όλοι οι ψευδοσωτήρες και ο κάθε απίθανος υπάλληλος διαχειριστής τους, αφού πρώτα υποχρεωθούν να πληρώσουν τα χρέη θηλιά που οι ίδιοι δημιουργήσαν στην πλάτη της ΑΕΚ.